Καλώς ήρθατε στις ιστορίες παντός καιρού. Σήμερα ο Άντων Τσέχοφ μας συστήνει μια γυναίκα κάπως ιδιαίτερη. Μια γυναίκα τόσο άτολμη, τόσο υποχωρητική, που θα μπορούσε κανείς να τη χαρακτηρίσει με μία μόνο λέξη, νερόβραστη. Πάμε να την ακούσουμε. Αυτές τις μέρες κάλεσα στο ιδιαίτερό μου την κουβερνάντα των παιδιών μου, τη Γιούλια Βασίλιευνα. Έπρεπε να την πληρώσω. «Καθίστε, Γιούλια Βασίλιευνα», της είπα. «Ας κάνουμε τους λογαριασμούς μας. Ασφαλώς θα χρειάζεστε χρήματα, αλλά εσείς είστε τόσο ντροπαλοί και λεπτεπίλεπτοι που ποτέ σας δεν θα ζητήσετε. Λοιπόν, είχαμε συμφωνήσει 30 ρούβλια το μήνα». 40? Όχι, 30, το έχω γραμμένο. Πάντα στις γουβερνάντες πληρώνω 30. Λοιπόν, είστε τώρα σε εμάς 2 μήνες. 2 μήνες και 5 μέρες. Ακριβώς 2 μήνες, το έχω γραμμένο. Επομένως, έχετε να λαβαίνετε 60 ρούβλια. Βγάζουμε 9 Κυριακές, γιατί τις Κυριακές δεν κάνατε μάθημα στον Κόλια, μόνο πηγαίνατε περίπατο. Και 3 γιορτές. Η Γιούλια Βασίλιευνα είχε ταραχτεί και άρχιζε να παίζει με τα κρόσια της μπλούζας της, αλλά δεν έβγαλε ούτε λέξη. 3 γιορτές, επομένως βγάζουμε 12 ρούβλια. 4 μέρες ήταν άρρωστος ο Κόλιας και δεν έκανε μάθημα. Κάνατε μάθημα μόνο με τη Βάρια. 3 μέρες σας πονούσαν τα δόντια σας. Η γυναίκα μου σας επέτρεψε να μην κάνετε μάθημα το απόγευμα. 12 και 7, 19. Άμα τα αφαιρέσουμε και αυτά, μένουν 41 ρούβλια. Σωστά? Το αριστερό μάτι της Γιούλιας Βασίλιευνας κοκκίνησε και σαν να δάκρυσε. Το πηγούνι της έτρεμε λίγο. Έδειξε νευρικά, σκούπισε τη μύτη της, αλλά ούτε λέξη. Την πρωτοχρονιά σπάσατε ένα φλιτζάνι. Στοιχίζει ακριβά. Οικογενειακό κοιμήλιο, αλλά έβαργες. Ύστερα, συνεπία της αυλεψίας σας, ανέβηκε στο δέντρο και έσκησε το ρούχο του ο Κόλια. Βγάζουμε άλλα 10. Η υπηρέτρια πάλι, από δική σας αυλεψία, έκλεψε τα παπουτσάκια της Βάριας. Πρέπει να έχετε παντού το μάτι σας. Παίρνετε μισθό. Επομένως, βγάζουμε άλλα 5. Στις 10 του Γενάρη μου ζητήσατε και σας έδωσα 10 ρούβλια. Εγώ δεν πήρα τίποτε, ψιθύρισε η Γιούλια Βασίλιευνα. Ναι, αλλά το έχω γραμμένο. Τι να γίνει, δεν πειράζει. Από τα 41, άμα βγάλουμε 27, μας μένουνε 14. Φουρκώσανε και τα 2 μάτια της. Στη μακρουλή νόστιμη μυτίτσα της γυάλισε ο υδρότας. Καημένο κορίτσι. Εγώ μόνο μια φορά πήρα, είπε με τρεμάμενη φωνή. Από τη γυναίκα σας 3 ρούβλια και τίποτα άλλο. Α, έτσι, 3 ρούβλια. Αυτά δεν τα έχω γραμμένα. Επομένως, βγάζουμε άλλα 3 και μένουνε 11. Είδω τα χρήματά σας, αγαπητή μου. Πάρτε τα. 3, 3. Ένα κι άλλο ένα. Πάρτε τα, κυρία μου. Και της έδωσα τα 11 ρούβλια. Τα πήρε με τα τρεμάμενα δαχτυλάκια της και τα έβαλε στην τσέπη. «Μερσή», είπε σιγά. Πετάχτηκα από τη θέση μου και άρχισα να πηγαίνω έρχομαι μέσα στο δωμάτιο. Έγινα έξω φρενών. «Γιατί μου λέτε μερσή?» τη ρώτησα. «Για τα χρήματα». «Μα δεν βλέπετε, διάολε, που σας έκλεψα? Σας ελίστεψα. Ναι, πραγματικά σας έκλεψα. Γιατί λοιπόν μου λέτε μερσή?» «Σε άλλα σπίτια δεν με πλήρωναν καθόλου». «Δεν σας πληρώνανε?» «Δεν απορώ καθόλου». Εγώ αστιεύτηκα. Θέλησα να σας δώσω ένα καλό μάθημα. Θα σας δώσω και τα 80 ρούβλια σας. Ναι, τα έχω μέσα στο φάκελο, έτοιμα να σας τα δώσω. Μα μπορεί να είναι κανείς τόσο λαπάς? Και γιατί δεν διαμαρτύρεστε? Γιατί δεν βγάζετε τσιμουδιά? Επιτρέπετε σε αυτόν τον κόσμο να μην έχεις λίγο τσαγανό? Μπορεί να είναι κανείς έτσι λαπάς? Χαμογέλασε ξινά και διάβασε στο πρόσωπό της την απάντηση. Μπορεί. Τη ζήτησα συγγνώμη για το σκληρό μάθημα και της έδωσα προς μεγάλη της κατάπληξη και τα 80 ρούβλια. Με ευχαρίστησε πολύ δειλά και βγήκε από το δωμάτιο. Την κοίταξα από πίσω και σκέφτηκα. Δεν είναι καθόλου δύσκολο να κάνει κανείς αυτόν τον κόσμο τον παλικαρά. Αυτή ήταν η ιστορία μας. Αν σας άρεσε, κάντε like. Και αν αγαπάτε τις μικρές ιστορίες με χιούμορ, κάντε εγγραφή στις ιστορίες παντός καιρού. Έρχονται κι άλλες. Μέχρι την επόμενη ιστορία μας να είστε όλοι καλά. Γεια σας.